κλιματική αλλαγή είναι μια από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα ο πλανήτης μας. Προκαλείται κυρίως από τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου, όπως το διοξείδιο του άνθρακα, οι οποίες προέρχονται από την καύση ορυκτών καυσίμων. Η ρύπανση αποτελεί ένα σοβαρό κίνδυνο για το περιβάλλον και την ανθρώπινη υγεία. Διακρίνεται σε ρύπανση του αέρα, από καυσαέρια και βιομηχανικές εκπομπές, του νερού, λόγω χημικών αποβλήτων, φυτοφαρμάκων και πλαστικών, και του εδάφους, μέσω απορριμμάτων και τοξικών ουσιών. Η διαχείριση αποβλήτων, η ανακύκλωση και η χρήση φιλικών προς το περιβάλλον προϊόντων είναι βασικά μέτρα για τον περιορισμό της. Η στροφή προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι ζωτικής σημασίας για την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Ενέργεια από τον ήλιο, τον άνεμο, το νερό και τη γεωθερμία μπορεί να καλύψει σημαντικό μέρος των ενεργειακών αναγκών χωρίς να επιβαρύνει το περιβάλλον. Η τεχνολογική πρόοδος και η μείωση του κόστους καθιστούν τις καθαρές μορφές ενέργειας ολοένα και πιο προσβάσιμες. Η βιοποικιλότητα περιλαμβάνει όλα τα είδη ζωής στον πλανήτη, από τα μικρότερα μικρόβια μέχρι τα μεγαλύτερα θηλαστικά. Κάθε είδος έχει το δικό του ρόλο στο οικοσύστημα και η απώλεια της βιοποικιλότητας μπορεί να έχει αλυσιδωτές συνέπειες. Η αποψήλωση των δασών, η ρύπανση και η κλιματική αλλαγή απειλούν πολλά είδη με εξαφάνιση. Η προστασία των φυσικών οικοσυστημάτων και η δημιουργία προστατευόμενων περιοχών είναι κρίσιμες ενέργειες. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι ευθύνη όλων μας, πολιτών, κυβερνήσεων και επιχειρήσεων. Οι δράσεις περιλαμβάνουν την ανακύκλωση, τη μείωση της κατανάλωσης ενέργειας και νερού, τη χρήση βιώσιμων υλικών και την προώθηση της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Οι διεθνείς συμφωνίες, όπως η Συμφωνία του Παρισιού, δείχνουν τη σημασία της συνεργασίας για την προστασία του κοινού μας μέλλοντος. Σκουπίδια στους δρόμους. Καυσαέριο. Σκουπίδια στη θάλασσα. Σκουπίδια παντού. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι ευθύνη όλων μας. Χρειάζεται ένα δευτερόλεπτο για να πετάξεις ένα σκουπίδι. Για να διαλυθεί όμως, ξέρεις πόσα χρόνια χρειάζεται. Προστατεύω το περιβάλλον. Κάνω ανακύκλωση. Δεν πετάω σκουπίδια κάτω. Εξοικονομώ ενέργεια. Δεν σπαταλάω το νερό. Ανακύκλωση. Γυαλί, χαρτί, πλαστικό, μέταλλο. Όλα αυτά τα υλικά μπορούν να χρησιμοποιηθούν εκ νέου. Μείωση στην κατανάλωση του νερού. Χρησιμοποιήστε επαναφορτιζόμενες μπαταρίες. Μείωση στη χρήση ηλεκτρικού ρεύματος. Προτιμάς έναν τέτοιο κόσμο? Αν όχι, στο χέρι σου είναι. Ελπίζουμε σε ένα καλύτερο κόσμο, επειδή μας αφορά όλους. Η γη, το μέλλον μας.